Στα τέλη του 16ου αιώνα, ένας νέος άνδρας έφυγε από το σπίτι του στη Ρωσία για να πολεμήσει στον Ρωσοτουρκικό πόλεμο. Όμως κατέληξε αιχμάλωτος, πουλήθηκε ως σκλάβος για να φύγει από τη γη της αιχμαλωσίας του, δοξασμένος από τον Θεό στα χέρια ξεριζωμένων προσφύγων. Είναι η ιστορία του Ιωάννη, του Αγίου από τη Ρωσία που ομολόγησε στην Καπαδοκία και πλέον αναπαύεται στην Ελλάδα, στην πατρίδα που τον αγκάλιασε και τον τιμά σαν πολύτιμο θησαυρό. Ο Όσιος Ιωάννης είναι για την Ιερά Μητρόπολη Χαλκίδος ότι η καρδιά για τον ανθρώπινο οργανισμό. Στέκεται εδώ σιωπηλός, αλλά λειτουργεί ως μαγνήτης, ο οποίος πραγματικά μαγνητίζει ανθρώπους από όλα τα σημεία της γης.